Ένα παράξενο πράγμα. Όλοι οι Άγιαξ θέλουν. Τι γίνεται αυτό, πώς εξηγείται αυτό το πράγμα. Ψηφοφορία στο Facebook του ΠΑΟΚ 24. Να μας ενημερώσουν που έχει φτάσει το αποτέλεσμα. Μία-μία μισή ώρα μετά την έναρξη της ψηφοφορίας. Τα αφήσαμε κάπου στο 80-20. Αλλά... τόσο είναι και σε μένα που έκανα μόνο. Μόνο σου έκανες. Έκανα. Κόντρα πριν... στο ΠΑΟΚ 24. Όχι, πριν βάλουμε. Και να μας ενημερώσετε και για τους λόγους. Η υπεύθυνη. Ένα παράξενο πράγμα. Σου λέει ρε φίλε, μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη, τρεις του κλέφτη, τέσσερις του κλέφτη, πέντε του κλέφτη, έξι του κλέφτη. Ναι, εκεί είμαστε καλά. Εφτά του κλέφτη, οχτώ του κλέφτη, εννιά και κακή του ώρα, πώς το λένε. Μην πάει 10, 11, 12. Εντάξει τώρα. Για τους Ολλανδούς μιλάω, για τον Άγιαξ. Αλλά ρε φίλε, όχι, το έχουμε. Δηλαδή, εγώ, ναι. Και, εγώ δεν πιστεύω, δεν με ενδιαφέρει η κλήρωση. Θα περάσουμε και τους δύο, δεν με ενδιαφέρει. Αν κάνουν μεικτή ομάδα. Όχι, εννοώ ότι όποιος και να είναι θα τους περάσω. Έτσι. Και έχω και το σκηνικό πώς θα γίνει. Δεύτερο μάτς εκεί. Δεύτερο μάτς εδώ. Ο Τζαλ Μακάμπος σέντρα σου δεν ξαναβάζει πάνω να ξέρεις. Το έβαλε μία εκεί, μία στην Εκείνο Κέρκυρα. Έγινε τέλος. Τόσο η σέντρα σου έγινε έτσι. Για να μην πετύχει την μπάλα ο Κλάους. Ναι, και ήταν και οι πρώτες στιγμές που δεν ξέραμε περί τίνος πρόκειται. Και αναρωτιόμασταν αν το ήθελε ή δεν το ήθελε. Ναι, δηλαδή, ο μάγος, αυτά, ο σκόρερ. Το ήθελε, ναι, το ήθελε, έλεγε ο άλλος, το ήθελε. Τα κλασικά γκολ. Και έκανε το ίδιο πράγμα και στην Κέρκυρα βέβαια. Εντάξει, τα λέμε όλα. Αλλά το ήθελε. Ναι, ναι. Εκείνο στην Κέρκυρα. Με αριστερό πόδι. Καλά. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε όλους. Καλό μεσημέρι και στους ανθρώπους του ΠΑΟΚ, παράγοντες, στους οποίους τηλεφωνείς και ακούνε λίμπερο ότι καλά στο αυτοκίνητο. Αυτοί ξέρεις τι είναι. Με το που παίρνει, ξέρω εγώ, Τρομπατζόγλου Κόλκας βάζουν λίμπερο. Με το που παίρνει κάποιος άλλος βάζουν άλλο ραντεβού. Ναι, ναι, Παπαζίδες, ποιος το έκανε. Φαντάζομαι ποιος το έκανε. Τι είναι αυτή, ρε. Ψαλιάζεσαι. Πω, πω, πω. Όταν στο μεταξύ έχει το άλλο το αστείο που μου αρέσει τώρα. Ξέρω εγώ, θέλουν να παίξουν λίγο στα μίντια κάποιοι. Ναι. Επικοινώνησε με τον Μουάρντα ο Τάδε για να είναι στην προετοιμασία όταν τελειώσει. Ποια προετοιμασία? Πού θα πάει ο Μουάρντα να τελειώσει δηλαδή το μουντιάλ? Δεν θα έχει προετοιμασία ο ΠΑΟΚ. Δεν θα έχει προετοιμασία ο ΠΑΟΚ. Όχι, άλλο σου λέω, ρε. Και δεν λέω για αυτούς που το γράψαν, κατά κάποιον το γράψανε. Αλλά το πώς βγαίνει, είπαμε στον Μουάρντα να θέσει την προετοιμασία. Και πού να πάει, ρε. Παίχτη του ΠΑΟΚ είναι. Σχολιάζει φίλος για το σποτάκι μας, η ώρα σταθερή, ότι είναι επιτυχημένο. Πολύ ξεφωνητό για την ώρα που ξεκινάει το ΠΑΟΚ 24. Εντάξει, να σου πω κάτι. Πολύ ξεφωνητό. Να σου πω κάτι. Έχεις αφήσει τον. Τον Μέγα Αλέξανδρο του Βαθυλάκου, γιατί έγραψε και μπλοκ τέτοιο χθες. Έμπλεξε τον Άρη πάλι. Προσπαθούμε να αποφύγουμε την κουβέντα αυτή όσο δυνατόν περισσότερο, γιατί δεν είναι το τομέας μας και τον βλέπω και παθαίνω ένα σοκ. Τον Μέγα Αλέξανδρο του Βαθυλάκου και τον Χάρι Κέιν του Ντεπό, τους αφήνεις, ωραία, να κάνουν ό,τι θέλουν. Είναι 12.30 ώρα. Αυτό, παιδιά, από του χρόνου κομμένο. Θα κόβεται το μικρόφωνο, θα κόβεται. Κομμένο, 12 παρα 5 θα κλείνουν. Τέλος. 12 παρα 5 τέλος. Φτάνει. Σε μισή ώρα από τώρα θα συνδεθούμε με Νιόν. Με Νιόν, είναι έχουμε... εκεί ο απεσταλμένος του 24. Ο Τζον. Ο Γκαγκάτσε έχει φέρει ποτέ κακή κλήρωση? Ποτέ, φίλε. Ποτέ. Τη στείνει σαν τον πατέρα του. Ούνα φάτσα, ούνα ράτσε. Αυτά είναι. Κρύα μπαλάκια και τέτοια τώρα. Απλά είναι πιο ξευγενισμένο. Είναι πιο πασόκ ο Μάκης. Είναι πιο πασόκ. Γιατί ο Βασίλης τι είναι? Είναι πιο Γιαννόπουλου πασόκ. Του Βαγγέλη. Ναι. Όχι του Διονύση. Του Βαγγέλη, ρε. Πολύ λαϊκισμό. Ναι, πολύ λαϊκισμό. Ο Μάκης είναι πιο τεχνοκράτη. Είναι πιο λαλιώτη. Κατάλαβε. Όχι, δεν τα παίρνει ο Μάκης, δεν εννοούσε αυτό, Δημήτρη μου. Τσέπες μου ήταν. Δεν εννοούσε αυτό που έπιασες, μου λοχτά τις τσέπες σου. Αλλά πέρασε ο ήχος που έπιασες την τσέπη σου. Ωραία. Αστειευόμαστε, ο Μάκης είναι πολύ καθαρό παιδί. Παρότι από τα χέρια του πρέπει να έχουν περάσει καμιά ένα-τρεις. Γιατί δεν πληρώνεται το ΠΑΟΚ? Πληρώνεται, ναι. Κακό είναι. Όχι, άλλο λέω. Είναι πιο... Δηλαδή πάει εκεί στον Ιφαντίνο, του λέει Ιφαντίνο. Τώρα που ξέρουμε εκεί και τον δρόμο στον Άγιαξ, κανόνες την πορεία, ο Πέλκας πήρε θέση. Μια ομάδα παιχτών πήρε θέση που προφανώς είναι μαζί, κάπου προετοιμάζονται. Πέλκας, Κουλούρης, Λιμιός, Πασχαλάκης, αν είδα καλά. Όλοι οι Άγιαξ, όλοι οι Άγιαξ γράφουν, σε μισή ώρα από τώρα θα ξεκινήσει η διαδικασία. Προφανώς ξεκινάει με τον πρώτο προκριματικό γύρο, έχει το δρόμο των πρωταθλητών, έχει ομάδες, όχι πολλές βέβαια.
Ναι, απλά μην αγχώνεστε, όποιος και να θα περάσουμε. Έτσι. Εντάξει, το ποιος Άγιαξ, εντάξει, φτάνει. Με τη σούφρα του. Ο άλλος που το προέγραψε ΑΕΚ, Βασιλεία ή Άγιαξ, λέει ΑΕΚ θέλω. Που ήθελε την ΑΕΚ, τι να κάνουμε. Εντάξει, είναι πιο σίγουρο εκεί. Καλά, η ΑΕΚ δεν συμπληρώνει 18 μέχρι τότε, περίμενε. Πώς εξηγείται αυτό το πράγμα, τι κάνουν αυτοί. Είναι μπερδεμένοι με τις μετοχές, είχαν παίξει όλοι οι Αιτζίαν. Μα την τελειώσαν την ομάδα. Επιτυχημένη δεν ήταν η ομάδα, έτσι δεν λέγανε. Ήταν επιτυχημένη, εντάξει. Το βασικό αυτό που γράψαμε και στη Φώτσα, Δημήτρη μου, ναι, είναι ότι η μεγαλύτερη επιβεβαίωση της παπαριάς που λέγανε για επιτυχημένη ομάδα και πρωταθλήτρια. Ήταν η ομάδα. Άντεξε Ευρώπη, κύπελα. Λάθος το έθεσα εγώ. Για την πρωταθλήτρια ομάδα, ναι, μεγαλύτερο ψέμα που υπήρχε, ότι δεν ήταν χάρτινο το πρωτάθλημα, φαίνεται από το γεγονός, και εκεί ενισχύεται η επιχειρηματολογία μας άλλη μία φορά, μετά τον τελικό, όπου με ποδοσφαιρικά κριτήρια φάνηκε ποιος είναι καλύτερος, στην έδρα του άλλου μάλιστα, είναι ότι δεν έχει απομείνει τίποτα από αυτή την ομάδα που πήρε το πρωτάθλημα. Δηλαδή, ανανέωσαν τον Μπάρκα, που από το Μαλί και μόνο τον έκοβα, να ξέρεις. Αφού έφυγε ο Ανέστης, πρώτα, κάποιον θα κρατούσε. Έφυγε ο Ανέστης, γεγονός. Και ο Τσιντώτας ψάχνεται να φύγει. Μαθαίνω. Γιατί οικονόμησε το παιδί. Πρέπει να μένουν 6 άτομα μαζί στο ίδιο σπίτι. Πρέπει να μένουν. Ο Βράνιες την κάνει, υπέγραψε. Τελειωμένο είναι αυτό. Τελειωμένο. Ο Κονέ δεν είχε ανανεώσει. Όχι ακόμα. Του δίνουν 300.000. Δανεικός ήταν, δεν ήταν. Ιδανικός, η Ουντινέζε νομίζω ότι αν γλιτώσει το συμβόλαιο. Κοίτα, πόσα χρόνια συμβόλαιο με την Ουντινέζε. Εγώ θυμάμαι είχε υπογράψει 4. Δεν έχει κάλυψει και τα 4. Δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, εκεί είχε 1,5 εκατομμύριο συμβόλαιο. Ο Κονέ. Ως αρχηγός Μπολόνια πήγε. Πήγε μετά δανεικός στη Γρανάδα, δεν έπαιξε και γύρισε και πήγε στην ΑΕΚ μετά. Τέλος πάντων, μετά πολλά ούτε ο Κονέ έχει ανανεώσει. Ο Αραούχο έχει φύγει, τον Λιβάγια αγόρασε, παραδόξως, και από εκεί και πέρα είναι οι Μπακάκηδες, θα είναι μεταγραφή ο Τσότσιτς, πώς το λένε, Τσότσιτς. Τέτοιες εσύ πέντε έχεις. Μεταγραφή ο Ελκαντουρί, μεταγραφή ο Μουλέν. Μεταγραφή ο Χαρίσης, μεταγραφή ο Κίτσιου, μεταγραφή και ο Κατσερίδης. Και Λεβέκ. Αυτό με το Λεβέκ μην το λες τώρα, γιατί θα αρχίσει να φεύγει τον Πινελί και από τη μια στιγμή στην άλλη. Ας μας ενημερώσει αυτός που διέδιδε ότι λύνεται το συμβόλαιο του Λεβέκ, τι έγινε και δεν λύνεται. Ευχή έκανε, ρε. Ευχή έκανε. Ευχή έκανε, δεν το είδα έτσι το γραμμένο. Δεν το είδα έτσι γραμμένο, αλλιώς τα έλεγε. Θα λυθεί. Ο ηθοποιός. Έχει και δύο-τρεις προτάσεις. Ξεκινώντας ο ψεύτης. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά ξεκινάει η σεζόν. Πλάκα-πλάκα. Με αυτή την κλήρωση, με την πρώτη συγκέντρωση των παικτών, τα εργομετρικά, την αυριανή προπόνηση. Ξεκινάει η σεζόν 2018-2019 για τον ποδοσφαιρικό ΠΑΟΚ. Εντάξει, για να ξεκινήσει η σεζόν πρέπει να πάρει και κανένα επιθετικό, εδώ που τα λέμε. Ναι, πρέπει να πάρει. Ίσως έπρεπε να έχει πάρει. Okay, και τώρα να αποκτηθεί παίκτης. Δεν είναι άσχημο. Πρέπει όμως να ξεκινήσει, να είναι τις επόμενες μέρες μαζί με την ομάδα. Είτε θα είναι ο Πούκη, είτε θα είναι ο Κόντε. Λες να είναι και οι δύο μαζί. Δύσκολα. Δικούς μας. Σαν αρχίζουν και τα μετράνε τα λεφτά. Δεν είναι κακό. Εννοείται τα μετράνε τα λεφτά, αφού είναι 30 εκατομμύρια μπάτζετ. Έχει ξεφύγατες. Δεν είναι για κακό, δεν είναι κριτική. Ο ΠΑΟΚ πέρυσι ξόδεψε πάρα πολλά χρήματα. Και ο ΠΑΟΚ πέρυσι έκανε μεταγραφές και για φέτος. Ούτε αυτό είναι δικαιολογία. Αλλά όταν τελευταία μέρα Αυγούστου δίνεις τόσα χρήματα για να πάρεις Βιερίνια, Ζαμπράνο, Ελκαντουρί, Μαωρίτσιο. Προφανώς κάνεις μεταγραφές και τα επόμενα χρόνια. Και έκανε πολλές μεταγραφές ο ΠΑΟΚ. Και, ναι, και το χειμώνα έκανε. Ναι, το θέμα είναι ότι τα νούμερα έχουν ξεφύγει και πρέπει να συμμαζευτεί λίγο το πράγμα. Γι' αυτό υπολογίζουμε στην πώληση Γουάρντα, παραδείγματος σαν μηχανισμός, ο Ξασταύρος και Δημήτρης. Να πάρεις εκεί 3-4 εκατομμύρια, να μαζέψεις κάτι. 3-4 εκατομμύρια βέβαια που είναι τίποτα. Είναι η μεταγραφή του Μουλέν και το συμβόλαιο του Κατουρί, για να ξέρουμε και τι λέμε. Απλά πρέπει να αποκτήσουμε και λίγο μια λογική σαν ομάδα, σαν οργανισμός της αξίας αυτού που βλέπουμε,
σε συσχετισμό με τα χρήματα που δίνονται. Εμάς δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει. Εσένα μπορεί να με ενδιαφέρει. Καλά. Δεν με ενδιαφέρει τι πληρώνει. Εμένα γυρίσει αλλά και κατανοώ. Μου πει, σε 10 χρόνια έχασα 200 εκατομμύρια, θα του πω δεν φταίω πάω. Εσύ αποφάσεις, ναι. Κατανοώ όμως μια πολιτική λίγο πιο συμμαζεμένη. Έχουν φύγει. Εντάξει. Μα αυτό είναι το σωστό, ρε Δημήτρη. Κοίτα, τώρα. Υπάρχει τοποθέτηση του Ιβάν για περίοδο στο μπάτζετ. Ωραία. Στις μεταγραφές. Νομίζω ότι αυτό δεν ισχύει. Εγώ λέω ότι πάντα ισχύει. Όταν δεν καθορίζεις μπάτζετ, είναι απεριόριστο. Ναι, εγώ άλλο θέλω να πω. Ενώ δεν ισχύει ότι εσωτερικά έχει γίνει η κουβέντα συμμαζευτείτε. Έχει γίνει. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο ΠΑΟΚ δεν θα δώσει ένα συμβόλαιο αρκετά μεγάλο στο Χατσερίδη. Αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να κάνει και μια διαχείριση του ρόστερ, έτσι ώστε να υπάρχει και μια οικονομική λογική. Δεν μπορεί να κάθεται στον πάγκο. Πες μου έναν πάγκο ενός παιχνιδιού. Του ΠΑΟΚ. Βρες την τύχη. Τον τελικό θα σου βάλω. Ποιοι ήταν στον πάγκο. Ο Σιαμπάνη. Εντάξει, δεν είναι ο Σιαμπάνη κανονικά. Ωραία είναι κανονικά. Ωραία. 1,5 εκατομμύριο αγορά, 700-800 χιλιάδες συμβόλαιο. Πάμε παρακάτω. Ο Μαλεζάς. Φθηνός. Ο Σάχοφ. Ο Σάχοφ 650. Ο Λιμιός. Ο Λιμιός αγορά 800. Ο. Ποιος άλλος. Εξτρέμ. Ο Μακ. Ο Μακ. Δανεικός 600. Αυτό που λες είναι το φτωχό, ο φτωχός πάγκος. Ο Ελκαντουρί. Ο Ελκαντουρί 1 εκατομμύριο και 1,300 αγορά και πας σε προμήθειες με το μανατζερικά κτλ. Ναι. Αυτή. Είναι ο πάγκος μου, δύο ομάδες Σούπερ Λίγκας. Η ΑΕΚ και μια άλλη. Η ΑΕΚ και ο Πρωτανιάς. Λοιπόν, το ποδόσφαιρο μονοπολεί το ενδιαφέρον. Στα υπόλοιπα τμήματα θα δούμε και στην πορεία τι συμβαίνει. Ο Τρέα 21 γράφει: ο Λεβέκ πρέπει να μείνει για το γούρι, να έχουμε κάποιον να βρίζουμε. Ο Λεβέκ τι φταίει. Ο Λεβέκ είναι αυτό που φταίει. Ο Λεβέκ, παιδιά. Και τώρα καμιά φορά στοχοποιούμε το παιδί αδίκως. Εντάξει, το παιδί αυτό ήταν. Αυτή ήταν η καριέρα του. Αλλά επειδή λέγαμε και χθες για σκάουτινγκ, αυτό είναι το θέμα. Ότι πρέπει να μάθεις στο σκάουτινγκ μέχρι και τι φαγητό του αρέσει. Του αλλού που θα δώσει 400-500-800. Να κοιτάνε το scouting και βλέπουμε μετά αν θα μάθουν και αυτά. Γρήγορα στο διάλειμμα, ξεφύγαμε. Πολλά λέμε. Να μπούμε σε μια κανονική ροή. Το ΠΑΟΚ 24 είναι εδώ. Το ακούτε ζωντανά στον Λίμπερο. Το ραδιοφωνικό ΠΑΟΚ 24. Με αυτά και με αυτά πήγαμε παρά 10 και δεν έχουμε πει τίποτα. Πάντως. Πώς δεν έχουμε πει. Είναι η μέρα κλήτωσης, η πρώτη φετινή κλήτωση και πολύ παράξενη. Νομίζω δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στην ιστορία να υπάρχει τέτοια διαδικασία και να είναι μόνο δύο οι πιθανοί αντίπαλοι. Καλύτερα, για να τους μάθει ο Κοτσιανικούλης. Είναι μέσα. Δεν είχες πει το όνομα την άλλη φορά, τώρα το αποκάλυψε. Το είχα πει, εσύ δεν το λες. Είναι μέσα στα πλαίσια των αλλαγών που έχουν γίνει φέτος στις ευρωπαϊκές οργανώσεις. Όλα ξεκίνησαν από την απόφαση οι τέσσερις πρώτες ευρωπαϊκές χώρες στην κατάταξη να έχουν όλες τις ομάδες τους στους ομίλους απευθείας του Champions League. Ιταλοί, Γερμανοί, Άγγλοι, Ισπανοί. Φέτος το κατάφερε αυτό με ένα συνδυασμό έτσι γεγονότων και η Γαλλία. Λιγότερα πλέον τα εισιτήρια για όλους τους άλλους μέσω που διεκδικούν την παρουσία σε ομίλους μέσω προκριματικών. Πολύ λίγα, μόνο δύο νομίζω είναι για το γκρουπάκι των μη πρωταθλητών και τα υπόλοιπα από τους πρωταθλητές. Και γι' αυτό είμαστε στη φάση όπου ο ΠΑΟΚ ως αδύναμος αυτήν την τετράδα μαζί με τη Στουρμ Γκρατς θα κληρωθεί είτε με τον Άγιαξ είτε με την Βασιλεία. Θα συνδεθούμε σε λίγο με την Νιόν στην ψηφοφορία που μπορείτε και εσείς να ψηφίσετε στο Facebook του ΠΑΟΚ 24. Έχουν ήδη ψηφίσει εδώ και καμιά ώρα 392 φίλοι. Το ποσοστό με βάση την επιθυμία είναι 82% Άγιαξ, 18% Βασιλεία. Τεράστια η επιθυμία των φίλων του ΠΑΟΚ. Οι λόγοι δεν είναι τουριστικοί, είναι ποδοσφαιρικοί, είναι, ξέρεις. Δηλαδή πόσο να πάμε στο Άμστερνταμ. Έχω πάει 10 φορές παραπάνω από το χωριό μου. Είναι καθαρά ποδοσφαιρικοί λόγοι, πιστεύω.
Η Βασιλεία είναι πιο ισχυρό γκρουπ από τον Άγιαξ αυτή τη στιγμή. Έτσι δείχνει στο μυαλό είναι, του φιλάθλου. Είναι. Με στάρ τον Ηλιονούση, μωρέ. Δεν είναι ο Ηλιονούση του Ολυμπιακού. Ο άλλος. Ο ξαδερφός του είναι. Εντάξει. Δηλαδή, ο Κριστιάνο σίγουρα έχει ένα ξάδερφο που παίζει γάμα Πορτογαλίας. Τι να λέει αυτό. Είναι αυτός καλύτερος του Ενρίκε. Άντε με τον Ενρίκε. Ανεβάζω την αξία του. Καλά κάνεις. Αλλά περίμενε. Είναι το ερώτημα που θα απαντηθεί στην προετοιμασία. Άσε να κάνει καλά θαυμάσια. Η Βασιλεία η οποία έχασε το πρόθυμα στην Ελβετία μετά από πάρα πολλά χρόνια. Από τα νεαρά παιδιά. 20 φορές έχει πάρει το πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ που έχει ξαναπαίξει βέβαια λίγες φορές στην Ελβετία με Κρασκόπερ και τα λοιπά. Ναι. Ο προπονητής ο Ράφαελ Βίκη τέλος πάντων, Ελβετός μέσος. Ραβέλ τον έκανε Δημίτσο. Βίκη νομίζω ότι είναι. Βίκη. Ο Τόνες εκεί μπαίνει. Αποκριστής από Βίκη. Το αστέρι λοιπόν είναι ο ξάρεφος του Λιονούσου που εμείς ξέραμε. 44 δεν πέτυχε αιστεία, εντάξει. Συμμετοχές, πολύ 13 γκολ. Ο Ηλιονούσου ξάρεφος. Ναι. Mm-hmm. Και το ρόστερ το οποίο δεν αλλάζει ιδιαίτερα από τις μεταγραφές. Υπάρχει ένας Oberlin. Ο Φόρντ αυτός. Και ένας δερματοφυλάκας από τη Λουκέρνη, ο Μλίν. Και βεβαίως ο Κώστας Δημητρίου, ο νεαρός ποδοσφαιριστής από την ΚΑΠΑ 20 του ΠΑΟΚ. Με αυτό πως το καταφέραμε. Αλλά έμεινε ο Λεβέκ. Γνωστή ιστορία. Ναι. Και ο Άγιαξ με τη γνωστή πολιτική, παρότι μεγάλη ομάδα, μεγάλο μέγεθος, έχει αποδεχθεί το ρόλο του δημιουργούμε και πουλάμε. Παράξενο, αλλά αυτός είναι ο ρόλος του Άγιαξ ιστορικά και τα καταφέρνει και τα αποκρίνεται. Εντάξει, συχνά πυκνά. Ναι, συχνά πυκνά παίρνει το πρωτάθλημα στην Ολλανδία, συχνά πυκνά μπαίνει ο Μιλούτς Champions League, πουλάει ακριβά και συνεχίζει με ένα πανέμορφο γήπεδο. Εντάξει, αυτή είναι η πολιτική της ομάδας. Γνωστά τα δεδομένα. Πέρυσι έχασε το πρωτάθλημα από την PSV. Όταν με αυτή την πολιτική έχει καταφέρει να πάρει 4 πρωταθλητριών, να δημιουργήσει σχολή ποδοσφαίρου, να, δεν σου λέει και κανεί τίποτα, ακόμα και όταν αποτύχει. Θα τα φας τα πινελίκια, σου φάγανε τα πεσήματα στι προπονήσει και τέτοια. Αλλά δεν μπορεί να επιβάλλει κανεί στην διοίκηση του Άγιαξ να αλλάξει πολιτική. Έρικ Τενχάγ στην τεχνική ηγεσία. Πέρυσι αλλάξαν και πολλού προπονητέ. Ο Χούντελαρ που επέστρεψε, εντάξει, είχε μια καλούτσικη παρουσία, είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Ο Χούντελαρ τέκνο των Ακαδημιών που έκλεισε τον κύκλο του και γύρισε πίσω. Έφυγε ο Κλάιφερτ, ο πιτσιρικάς, ο κοντός, ο Τζάστιν Κλάιφερτ. Έχει φύγει ο Φιργκίβερ που και αυτός έχει πάρα πολλά χρόνια στην ομάδα. Έφυγε ο Ντάξ στην Μπολόνια. Έφυγε ο Λάμπρου, Έλληνας goalkeeper. Έφυγε ο Κασιέρα και έχουν αποκτήσει με αρκετά. Τον Κασιέρα τον πήραν το καλοκαίρι που παίξαμε. Ναι. Δεν την βρέθηκε. Κολομβιανός. Mm. Και υπάρχει πάντα ο Ζίγιχ, έτσι. Ο Μαροκινός. Ο Ζίγιχ είναι ο Ντόμπεκ. Δεν νομίζω να φύγει. Τον θυμάσαι τον Ζίγιχ που τον είχαμε δει. Με την Τβέντε. Περιπατητής. Ναι. Δεν είχε κίνητρο βέβαια και ήθελε να φύγει. Από την Ολλανδική ομάδα. Ε, τότε η Τβέντε έκανε έρανο για να μαζέψει λεφτά, ρε. Δεν θυμάσαι. Η Τβέντε ήταν. Η Τβέντε. Α, του Κατσικά, ναι, η Τβέντε. Λοιπόν. Σε το γήπεδο που είχε μόνο καντίνες με λουκάνικα παντού. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ στη μετάδοση. Έχει παίχτες στο Μουντιάλ ο Άγιαξ. Ο Σόνε, ο Ντόλμπερκ, ο Ζίγιχ, όπως είπαμε. Αυτός ο Σόνε είναι πολλά χρόνια. Μην ασχολείσαι, δεν τους περάσουμε, δεν τους βλέπουμε. Ναι. Δεν είναι. Δεν, πραγματικά 0-2-1-0. Δεν Άγιαξ τους βλέπω. Δεν, πραγματικά δίνει, είναι αόρατη. Δίνει φιλικό και με την Νόρτζελαντ που παίζει και ο. Και με, Στάουα, και με τη Στάουα. Και ο Σάγιαξ. Ναι. Λοιπόν,
Κάποια μηνύματα δικά σας για να πριν ξεκινήσει όλη αυτή η δικασία να πούμε και πού βρίσκεται. Θα βγάλω γλώσσα φέτος, να ξέρεις, θα είμαι από το όχι χαμηλά την μπάλα για τέτοια. Για πλάκα θα πάω την ομάδα στους ομιλούς της Champions League για πάντα. Για πλάκα έτσι, παπ. Με Άγιαξ θα τύχουμε, έχει γίνει ήδη κλήρωση. Είπαμε, γράψει ο Πέλκας στο διαδίκτυο και το υπογράφουν Χαρίσης, Κουλούρης, Πασχαλάκης, Κίτσκιου. Δεν υπογράφουν στο... το υπογράφουν, σαν να υπογράφει την πρόταση αυτή. Τους ταγκάρει, μιλάει με αυτούς. Το υπογράφουν, το λέω, ρε. Είναι αυτή η έννοια. Υπογράφουν την ίδια πρόταση, την ίδια πρόβλεψη. Σε αυτούς απευθύνεται. Όχι, εγώ λέω το υπογράφουν. Είναι μαζί του. Μαζί είναι αυτοί. Ναι, και πιστεύουν όλοι το ίδιο. Ο Τσονάκας όχι, γιατί τον έχω κάτι φωτογραφίες στα social media που βλέπω. Ναι. Αν ο Ρωμαίος με την Ιουλιέτα είχαν Instagram, λιγότερες φωτογραφίες θα βγαίνανε. Αχα. Ρομαντικές. Μας είχε κανακτήσει όπου βλέπω. Βαίνει εκεί πέρα. Α, ο σου, του. Τέλος πάντων. Σαν το Μιτσάρα. Ο Μιτσάρας μπροστά του είναι αντικοινωνικός. Εγώ πάντως προτιμώ Βασιλεία, γράφει φίλος. Έμπειρη ομάδα, αλλά μην ξεχνάμε ότι είναι μια ομάδα που έπαιρνε για πλάκα το πρωτάθλημα και φέτος το έχασε για πλάκα από τη Young Boys. Αγωνιστική πτώση λοιπόν, οπότε την προτιμώ. Ναι, το πολύ θεωρητικό. Η Βασιλεία είναι πιο καλό γκρουπ από τον Άγιαξ. Επιμένω. Και το Ολλανδικό ποδόσφαιρο γενικά είναι στα κάτω του. Βέλγιο και η Ελβετία είναι πάνω του. Είναι πιο καλά από το Ολλανδικό. Και φαίνεται και σε επίπεδο Μουντιάλ βέβαια, που το Βέλγιο είναι εκ των φαβορεί της διοργάνωσης και η Ελβετία είναι... Η Ελβετία δεν είναι ελβετική ομάδα. Δεν είναι ελβετική ομάδα αυτή. Δεν αντιπροσωπεύει το πρωτάθλημα σε καμία περίπτωση. Ναι, στη Βασιλεία, οι μισοί παίκτες που παίζουν Ελβετία από τη Βασιλεία ξεκινήσανε. Ποιος, ε? Όλοι αυτοί οι Τουρκοαλβανοί και οι... Αυτοί από Ελβετία παίζανε. Ο Πρίγιοβιτς Ελβετία έπαιζε. Είναι άλλο το πρωτάθλημα, είναι... Χαμηλότερο επίπεδο. Πού έφτασε η Ελβετία φέτος, η Βασιλεία στην Ευρώπη φέτος. Πού έφτασε. Στου 8 δεν έφτασε. Έφτασε. Ε. Γι' αυτό προτιμούν όλοι την Άγιαξ. Όχι. Εγώ ποδοσφαιρικά μιλώντας, πρώτα απ' όλα δεν χάνουμε στο Άμστερνταμ. Ξεκινάμε τα βασικά. Δεν κερδίζει και εδώ. Ναι, το ζητούμενο είναι να κερδίσουμε εδώ. Ή να έχουμε ισοπαλία με γκολ, ξέρω εγώ, στον Άγιαξ. Πρώτο μάτς εδώ, 0-0. Όχι, 0-0 εδώ που το μάτς, πέρασα. Τελείωσε. Πέρασε, ρε. Τζάλο Μακάμπος, το γνωστό σέντρα σουτ απέναντι γωνία. Σέντερ φορ, ποιο θα έχεις. Εδώ σε θέλω, για να πάμε και στο άλλο. Τι γελάς. Διεθνής ποδοσφαιριστής, αρχηγός εθνικής ελπίδων. Να κάνω δεν θα έχεις παρέκομαι. Να κάνω Ολλανδό δημοσιογράφο που έχει τον κουλούρι στο δόστο της ομάδας του. Τι θα έλεγε. Αφού δεν έχει πάρει άλλον ή... Όχι, δεν τον ενδιαφέρει καν. Θα έπαιρνε κάποιον την ΚΑΠΑ 11. Την γνωστή, την καλή, την ΚΑΠΑ 12. Ναι. Πώς το λένε. Ο διεθνής αρχηγός εθνικής ελπίδων, η μεγάλη ελπίδα του Ολλανδικού ποδοσφαίρου. Ο νέος Χούντελαρ. Που τον στηρίζει το κλαμπ, γιατί έτσι πρέπει. Και. Δύο φίλοι γράφουν ότι ναι, μεν για τον Άγιαξ, αλλά πρόπερση έφτασε μέχρι τελικό Europa League. Με αυτά και με αυτά. Δεν έχει μείνει ούτε μισός παίκτης από αυτούς. Και τι σημασία, όλοι οι ίδιοι είναι. Όλοι 20χρονοι, 22χρονοι. Α, μπήκε ο Χούντελαρ, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ποντάρω σε εμάς, δεν ποντάρω σε αυτούς. Ναι, center forward θα έχεις. Τον Κουλούρι. Μάλιστα. Η ψυχή της Σκίδρας. Περπατάει σε Σκίδρα στην πλατεία. Έχει πλατεία η Σκίδρα μια ενημέρωση. Και κλαίνει από συγκίνηση οι θείες που έχει βγάλει τέτοιο παλικάρι. Η Σκίδρα είναι ο Κουλούρης, ο Ινεμπολίδης, η παιχτάρα και εκεί. Ωραία, και ο Θωμάς Μίχος, ο συνάδελφος. Τα τρία καμάρια της Σκίδρας. Πάμε στο Πούκι ή Κόντε. Δείχνει να πηγαίνει προς το χέρι του ΠΑΟΚ η υπόθεση και το δίλημα αυτό. Να μένω στο χέρι του ΠΑΟΚ θα έχει ένα κοινό. Γι' αυτό λέμε ότι τα οικονομικό το αρχίζουν και το ζυγίζουν αρκετά στην περίπτωση αυτή. Ίδια είναι τα στοιχεία τα οικονομικά. Ναι, παρότι ο ένας είναι μεταγραφή από ομάδα και ο άλλος είναι ελεύθερος, τα νούμερα ταιριάζουν. Ας σου πω εγώ τώρα ποια είναι τα νούμερα. Ναι. 700 ζητάει ο Πούκι, λέω εγώ ένα νούμερο. 5 θα ζητάει ο Κόντε. Σε τρεφόρη με σου λέει. Ναι. Έπαιρνε 50 χιλιάρικα στο. Όχι, 70-80 έπαιρνε σίγουρα. Πω. Πιο ευτυχισμένο άνθρωπο που πλανήτη θα είναι ο Κόντε, άμα έρθει. Εφταπλασιάζει, πάει να εφταπλασιάσει.
800 θέλει ο Χριστοβασίλης, κάπου 500-600 έφτασε η προμήθεια του Μανατζαρέου, του Μπούκη. Άμα τα βάλεις κάτω, μία ή άλλη. Ο ΠΑΟΚ δεν κάνει αυτό που... Αλλά, ναι, εγώ προτιμώ να τα δίνω τα λεφτά στο Χριστοβασίλη για να μείνει και εδώ γύρω κανένα φράγκο, παρά να τα δίνω στο Μανατζεράκο. Ο παίχτης. Που μου ζήτησε 700 χιλιάρικα. Ο προπονητής έχει αποφασίσει. Προπονητής... Βλέποντας, ζυγίζοντας. Έχει μία προτίμηση 2% στον Μπούκι παραπάνω. Αυτό που θέλει ο προπονητής. Δηλαδή, δεν είναι ότι πήρα τον Μπούκι, σώθηκα, πήρα τον Κόντε, τι πρόβλημα. Απλά, ο Μπούκι επειδή είναι πιο 9,5 από τον Κόντε, προφανώς θέλει να τον κουμπώνει κιόλας με τον Πρίγιο όταν θα γυρίσει και άμα θα είναι ο παίκτης του ΠΑΟΚ τότε. Ναι. Παρότι λοιπόν είναι πιο έντονες τελευταίες μέρες οι διαπραγματεύσεις με τον Κόντε, αυτό δεν σημαίνει ότι έχει κατελευθεί ο Πούκι και εντός ομάδας μια μικρή προτίμηση στο Φιλανδό πάντα υπάρχει. Σεντερφόρ του Βαρέλα λέει ο άλλος, εννοείται. Ναι. Παιχτάρα. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Θυμόμαστε εκείνο το παιχνίδι στην Ιταλία που είχε βάλει τα 2 γκολ ο Πιτσιρικάς. Στην ΑΕΚ γράφει 321 για το πρόμο των διαρκείας πρέπει να γράψουν δανεικά 2018. Δώστε κανένα ψηλό για να βγούμε. Τι πάμε, ξεκίνησε. Ξεκίνησε, δεν ξύπναρε. Χριστό. Δεν θα πάμε στο διάλειμμα. Ή να πάμε στο διάλειμμα. Όχι, δεν πάμε στο διάλειμμα. Ναι, και τι κάνουμε τώρα, τι γίνεται. Έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Πολύ ξεπέτα. Στην UEFA και πρέπει να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει σε πολύ λίγο αφού συνδεθούμε ηχητικά με την Ιόν. Ποιος μιλάει? Ωχ, μπαλάκια ακούγονται. It is only a few short weeks since we were congratulating Real Madrid CF on their third successive UEFA Champions League title. Άξια. The memories of that fantastic game in Kiev remain with us. But football ναι, κυλάβει του Ράμος μαζί. We are looking forward to another exciting football. Ο πρόεδρος είναι αυτός. This is always a time of great optimism for the clubs setting out on UEFA competition. Βέβαια τώρα ο ΠΑΟΚ είναι στο η κλήρωση στο δεύτερο προκριματικό, είναι στο γκρουπ των μη πρωταθλητών, αλλά επειδή είναι λίγες οι ομάδες, γι' αυτό ας μην το χάσουμε, ας περιμένουμε, ας δούμε και τις πρώτες κληρώσεις. Ναι, ας ακούσουμε πρώτα τι ώρα είναι. Συνδεδεμένοι πάντα με την Ιόν, όπου ξεκινούν για φέτος οι ευρωπαϊκές κληρώσεις, γενικότερα, αλλά και του ΠΑΟΚ, πιο συγκεκριμένα. Εξηγούνται και όλες οι αλλαγές οι φετινές. Πρέπει να υπάρχει και από ΕΛ. For each pairing, one ball will be taken from the seeded teams and one from the unseeded teams. Both will then be placed in the empty pot right in the middle where they will. Οι αγώνες θυμίζουμε 24-25 Ιουλίου και 31 Ιουλίου ή 1 Αυγούστου. Μια ακόμα διαφορά, το ότι αν ο ΠΑΟΚ συνεχίζει και παίζει και προκρίνεται, δεν υπάρχει καμία εβδομάδα κενή χωρίς παιχνίδια, όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Seeded teams are as follows: Upwell FC from Cyprus, Karabakh FK from Azerbaijan, FC Jerif from Moldova, the New Saints FC from Wales, Videoton FC. Τι περιγράφει ο κύριος, υπεύθυνος των κυρώσεων. Κάτι για φάλαινες είπε, ή Wales, τι είναι ο Σουγουαλία, μήπως. Στο γκρουπ, τι είπε? Republic of Macedonia. Όχι, όχι, το Φύρομ. Είπε Φύρομ. Ναι, το FK Suduva, Lithuania. Το γκρουπ 1 από ΕΛ, Καραμπάχ, Σερίφ, New Saints Ουαλίας, Βιντεοτόν, Τορπέντο Κουταΐσι, Σουντόβα, Ολύμπια Λουμπιάνας, Ντούντελαντς και Σκεντήρα. Μπαλάκι, μπαλάκι, μπαλάκι. Το 6, το 6.
Αυτοί είναι οι πρωταθλητές, ε. So, one team from seeded team. Έγραφε και υπεύθυνος επικοινωνίας της ΠΑΕΚ ο κύριος Δημάτος ότι θα έχει και η ΑΕΚ μια εικόνα που θα μπει στην επόμενη φάση, okay, στις κληρώσεις, γιατί μπορεί να παίξει με ένα από αυτά τα ζευγάρια η ΑΕΚ. First pairing of this round. Και ξεκινούν οι κληρώσεις για φέτος. First team to play at home. FC Torpedo Kutaisi. Torpedo Kutaisi. Από Γεωργία είναι αυτή, ε. Μακριά και αγαπημένη. Είναι να ταξιδέψουμε άλλη φορά, εκεί φτάνει. Από το τελεφερίκο, ωραίο ήταν. And they will play Σέριφ Μολδαβία. FC Sheriff. Ο κύριος Γιαγκάτσης είναι από την πρώτη του ΠΑΟΚ εκεί. Εκπροσωπεί την ΠΑΕ. Αυτός γυρίζει και τα μπαλάκια. Τώρα δεν τα γυρίζει τα μπαλάκια στην άλλη τη γιάρα, ρε φίλε. Για την έδρα. Αφού τα διάλεξες. Σκεντία. Σκεντία. Αυτή είναι η Σκοπιανή. Δεν ξαναλέει το φύρο μου. Ο υπεύθυνος. Πρώτη κλήρωση, πρώτος προγραμματικός γύρος. Εδώ δεν υπάρχει ΠΑΟΚ βεβαίως. The new Saints FC. Με τους Ουαλούς. Εδώ υπάρχει ΑΠΟΕΛ. Ποιος είναι στον ΑΠΟΕΛ προπονητής? Ξένο νομίζω πήρανε. Ισπανό Πορτογάλο. Ε, αυτοί που όλο τέτοιους παίρνουν. Ο Δόνης του Παναθηναϊκού έχει πάρει όλο το team κανονικά. Αγγελίνα. Δεν ξέρω. Number 3 of this group. Σουντόβα, Λιθουανία. Η κλήρωση του Europa League είναι αύριο. Νομίζω περιμένει ο Ατρόμητος. And to travel for the first match Αποέλ. Will be Apoel FC. Τη Λιθουανία ο Αποέλ. Από ΕΛΑ ΕΚ μπορεί να πέσει, έτσι είναι, ή όχι. Μακροπρόθεσμα. Ναι. Το από ΕΛΑ προφανώς ισχυρός θα είναι σε αυτούς όλους. Από όλους αυτούς μόνο από ΕΛΑ έχει παίξει ο Μίλος. Ναι, αλλά έχουν περάσει 5 χρόνια. Τι ρε, η ευρωπαϊκή πορεία από ΕΛΑ βέβαια. Η ΕΚ θα είναι αδύναμη. Ολυμπία Λουμπιάνας. NK Ολυμπία Λουμπιάνα. Με Σντόφτ και τα λοιπά. Γρήγορα, γρήγορα, προχωράμε. Για να ξεκινήσει η διάρκεια του ΠΑΟΚ, η Καραμπάχ. Καραμπάχ FK. Καλές αναμνήσεις έχει από το Αζερβαϊτζάν ο Σταύρος Κόλκας. Ούτε γκολ δεν έχει βάλει. Ναι, στο μακρινό Μπακού. Έφαγες από την Καραμπάχ. Από την Καραμπάχ έφαγα δύο. Φάση δεν έκανε, γκολ. Σε εμάς που ΠΑΟΚ δεν πήρε ούτε κίτρινη. Ολύμπια Καραμπάχ, πάντα στο γκρουπάκι στην πρώτη κλήρωση των ισχυρών, των πρωταθλητών. F91 Doudelange. Το επικοινωνία με το Λουξεμβούργο. Ποιος έμεινε. And with only one team remaining. Only one team, ναι. Any surprise. Η Βιντεότον. Αυτοί πήραν το πρωτάθλημα στην Ουγγαρία, μάλλον. Αυτό το πήραν. Ουγγαρία έχει καιρό να πας. Φίλε, πάρα πολύ καιρό, αλλά δεν είναι η Βασιλεία ούτε η Άγιαξ από εκεί. So we continue with group 2. See the teams. Το group 2, ποιο είναι το group 2. Κάτσε να δούμε. And the unseeded. The shuffle. Αυτοί είναι οι πρωταθλητές. Κάτσε να δούμε, θα καταλάβουμε. So, before we start, ναι, ναι. The teams of this group are as follow. Follows the seeded teams are KFC Ludogorets 1945 from Bulgaria. Τι είναι αυτό? Legia Warszawa from Poland. Ναι, Malmö FF from Sweden. Rosenborg. Rosenborg BK from Norway. Helsinki. HJK Helsinki from Φίδο. Finland. And the unseeded teams are Vikingur, Faroe. Vikingur. Από τα Φερόε. Vikingur. Winners of the ακουστεί η Viking Call. Cork City. Και Reykjavik εκεί δεν έχει πάει. Στη Ζηλανδία δεν έχει πάει. Δεν έχω πάει. Και όμως το Έστερσον μπορεί να είναι και πιο ψηλά, πιο ψηλά στο είναι. Χάρτη. Πιο ψηλά είναι.
Μαζί με τον Χάιν, δεν θυμάστε την πινακίδα. Ναι, είναι φοβερή πινακίδα. Λίγο πιο έξω από το γήπεδο της Έστερος είχε πινακίδα Trondheim 205 χιλιόμετρα. Και δεν ήταν στο βορρά, στην ευθεία ήταν. Ναι, ναι. Όπου το Trondheim θεωρείται ψηλά στην Νορβηγία. Και μας ξεφτιλίζει. Γιατί? Είναι πιο αργά. Φάει την κεφαλιά σου. Κάτσε να δούμε ρε παιδί μου. Δεν τον έφερε αυτό. Κάτσε να δω πως θα πάει η διαδικασία ρε παιδί μου. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό ποτέ. Για ποιο λόγο? Δεν έχω ιδέα ρε παιδί. Υπάρχει πληροφορία ότι είναι αργότερα η κλήρωση για το δεύτερο γύρο, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Θα δούμε. Αν είναι αργότερα. Προφανώς ενημέρωσε ο Γκαγκάτσης. The home team of this encounter for the first leg will be HJK Helsinki. Μάλλον κάτι έχει αλλάξει, θα το διαπιστώσουμε και ζωντανά. Προφανώς ο εκπρόσωπος του ΠΑΟΚ έχει ενημερωθεί ότι η κλήρωση για τον δεύτερο προγραμματικό θα γίνει αργότερα. Λόγος δεν φαίνεται να υπάρχει. Θα το διαπιστώσουμε. Στην πορεία. PFC Ludogorets 1945. Helsinki Vikingur Ludogorets. Let's see. Οι Βούλγαροι αυτοί που είναι πολύ γρήγοροι. Με κάτι Βραζιλιάνους μπροστά. Crusaders FC from Northern Ireland. Από Βόρεια Ιρλανδία. Επαναλαμβάνουμε, για κάποιο λόγο άγνωστο υπάρχει πληροφορία ότι θα γίνει αργότερα η επόμενη κλήρωση. Πώς και γιατί ουδείς γνωρίζει. Κορξίτη. Άρα αυτός λογικά θα τελειώσει τώρα. Και δεν πηγιά σας, τα ξαναλέμε στις 3. Λέγια Βάρσαβα from Poland. Η Λέγια, νωρίς ξεκινούν και αυτοί. One more pair Cork to go City, in this group. Λέγια, ναι, άντε να τελειώσουμε αυτό το κρουπάκι, να δούμε τι γίνεται. To conclude group 2. Again, who will play home first, Rosenborg or Reykjavik, we'll see in a second. Αυτό είναι, η Rosenborg και Reykjavik. Will be Valur, Reykjavik. Μικρό ταξίδι. At home. Ίσως χρειαστεί λοιπόν να περιμένουμε μέχρι και τις 3. Against Rosenborg BK. Προφανώς για να βγει από τον ΠΑΟΚ. Αυτό έχει αποφασιστεί και γι' αυτό ενημερώθηκε so, η ΠΑΕ. Again, I let it up to you to check the results on the screen. We'll continue with group 3. See the teams. Group 3. Και άλλο group έχει. And see the teams. Πες σου λέω τώρα δεν έχει. Δώσ' τον πούλο. Τρεις θα γίνει. Ναι, για να το λένε τον ΠΑΟΚ, τρεις θα γίνει. Προφανώς. Γι' αυτό πάει και ο εκπρόσωπος για να ενημερώνεται σχετικά. So, again, group 3, 12 teams in total, 6 seeded teams, and they are as follows. Celtic FC from Scotland, FC Astana from Kazakhstan, FK Krivena Zvezda from Serbia, Apoel Beersheva from Israel, FK Kukesi. Ο Βίτορ έχει μείνει στο Ισραήλ. And HSK Zrudnitsky from Bosnia Herzegovina. FC Spartak Trnava from Slovakia, Valletta FC from Malta, Alaskert FC from Armenia, FK Zudjeska from Montenegro, FK Spartak Jurmala, Latvia, and FC Flora Tallinn from
Estonia. Ωραία, προφανώς αφού υπάρχει αυτή η ενημέρωση και η άλλη κλήρωση θα γίνει αργότερα, να το σταματήσουμε τον, τον άνθρωπο, να πάμε στο διάλειμμα και με την Ευρώπη θα ασχοληθούμε και πάλι αργότερα μετά τις 3. Για όσους τώρα συντονίστηκαν, επαναλαμβάνουμε ότι για κάποιο να διευκρινίσει το λόγο, δεν κάνουν μαζί τις κληρώσεις του πρώτου, λες και είναι καμιά διαδικασία πριν πολλή ώρα, του πρώτου προκριματικού για το Champions League με τον δεύτερο, στον οποίο συμμετέχει ο ΠΑΟΚ. Στις 3 η ώρα η κλήρωση για το δεύτερο γκρουπ, είναι και ελάχιστες οι ομάδες. Παρ' όλα αυτά, την UEFA αποφάσισαν να το διαχωρίσουν. Κάποιο λόγο θα έχουν, αλλά δεν τον γνωρίζουμε. Και στις 3 θα γίνει η δεύτερη κλήρωση. Άρα υπομονή. Άλλη μια μισή ώρα. Μας στέλνει ο Γιώργος Ματζούκης μια ανακοίνωση του Ηρακλή, μια ενημέρωση. Δυσαρεστή είδηση. Δύσκολες στιγμές για τον Φονφόκα. Ο βετεράνος ποδοσφαιριστής του Ηρακλή έχασε τη σύζυγό του. Συλληπιτήρια από την οικογένεια του Ηρακλή. Μια ακόμα πληροφορία με ιδιαίτερο ενδιαφέρον από την Κύπρο, μια και ο πρόεδρος του ΑΠΟΕΛ δήλωσε σε τοποθέτησή του δημοσίως ότι η ομάδα του θέλει τον Κόντε. Ο Κόντε πότε παντρεύεται? Ο ΑΠΟΕΛ, ο κύριος Πετρίδης, έχει γάμο νομίζω, δήλωσε ότι ενδιαφερόμαστε για τον Πέδρο Κόντε. Ο Πέδρο Κόντε των Ιωαννίνων και ο Ούγκο Βιέρα είναι οι στόχοι μας για την επίθεση, είπε ο κύριος Πετρίδης σε τηλεοπτικές δηλώσεις, και για τον Ντεβισέντη ότι εφόσον μείνει ελεύθερος είμαστε κοντά σε συμφωνία. Να λοιπόν, άλλος ένας ενδιαφερόμενος για τον παίχτη των Ιωαννίνων. Νομίζω ότι αν ο Πας Γιάννε να είναι να αποφασίσει και έχει και 2 και 3 προτάσεις, πιστεύω ότι δύσκολα την πρόταση του ΠΑΟΚ. Ακόμα και ο ΑΠΟΕΛ που έχει αρκετά χρήματα, λένε γενικά σφιχτή η πολιτική του, παρά τα έσοδα που έχει τα τελευταία χρόνια, δεν νομίζω ότι μπορεί να φτάσει τα δεδομένα του ΠΑΟΚ, ο οποίος στο κάτω-κάτω είχε κάνει την κίνηση του για τον Κόντε με τον ΠΑΣ εδώ και καιρό. Εξηγήσαμε νωρίτερα που βρίσκεται το θέμα Πούκι Κόντε με την διαπραγμάτευση, με μια μικρή επιθυμία εντός ομάδας, μια μικρή προτίμηση ας πούμε στο Φιλανδό, και ο στόχος του ΠΑΟΚ αυτονόητος να φύγει την Παρασκευή στην Ολλανδία έχοντας άλλη μια λύση στην επίθεση. Εντάξει, ο Πούκι από εκεί δίπλα είναι. Πόσο να είναι το Φιλανδία? Όσο είναι και από εδώ. Όχι ρε. Πιο κοντά είναι. Ναι. Με Κολύμπη πας. Σε άλλα ποδοσφαιρικά θέματα, για να το κλείσουμε αφού θα επιστρέψουμε στις 3. Λέγαμε για τον Κουλούρη, ο οποίος εφόσον είναι γνωστό ότι μάλλον θα αποχωρήσει κάποια στιγμή το καλοκαίρι, υπάρχουν και ομάδες που έχουν δείξει το ενδιαφέρον. Ο Ατρόμητος είναι μία από αυτές. Για τον Ατρόμητο, ο Ατρόμητος θέλει τον Κουλούρη, θέλει και τον Μιχόγεβιτς νομίζω. Σε περίπτωση που δεν μείνει ο Χατζησαϊάς. Παρότι δεν τον έχει δει έτσι. Εντάξει. Έπαιξε ένα παιχνίδι. Αλλά έχουν αυτή την αίσθηση ότι... Για να βρίσκεται στο όστρο του ΠΑΟΚ, ναι, σε ένα καλό επίπεδο. Τους βγήκαν οι περασμένοι δανεισμοί. Εντάξει, έχουν μια θετική προδιάθεση. Για τους, ο Μιστακίδης ξεκινάει έτσι την προετοιμασία του ΠΑΟΚ. Έχουμε ένα φορ. Να λοιπόν, ένας φορ. Ο ΜΑΚ ξεκίνησε την προετοιμασία της Zenit. Και εκεί θα μείνει λογικά. Θέλουν να τον παραχωρήσουν με πώληση. Ναι. Δύσκολο καλοκαίρι για τον, τον ΜΑΚ. Κοίτα, έχει πολλά θέματα που θα μπορούσε να πάει ο ΜΑΚ. Δηλαδή μια μικρή Ισπανίας τον έπαιρνε. Αγορά. Από τη Zenit. Αγορά. Τι αγορά. Αφού δεν θέλουν ξένους. Δανεισμό. Τι αγορά. Απειρώσει τώρα η ισπανική ομάδα 1,3 για το ΜΑΚ. Πας καλά.
Ναι, γι' αυτό λέω ότι είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Και εγώ θέλω να πουλήσουμε το Λεβέκ. Ο Μάκ έπαιξε. Ναι, και, και είναι και δύο κλάσεις πάνω από το Λεβέκ. Αλλά σου λέω δεν μπορεί να. Επειδή θέλω να πουλήσω, να μπορώ και να πουλήσω. Λοιπόν, το βράδυ είναι προγραμματισμένο το παιχνίδι της Αιγύπτου. Εκεί θα δούμε αν. Μεχτάρα. Με ποιο παίζουνε? Με τη Ρωσία. Δεν τους βλέπει. Τρεις-τρεις θα τους περνάει. Αν αγωνιστεί ο Άρντα. Γιατί να μην αγωνιστεί? Γιατί μπορεί να παίξει ο Σαλάχ και να αλλάξουν τα. Να βγει ο άλλος που δεν έκανε τίποτα. Κυνηγάνε τα κυκλώματα των Άρντα της Αιγύπτου, τα γνωστά. Δεν τους βλέπει ο Άρντα τους άλλους μπροστά που έχουν. Έτρωγε πολύ ξεφωνητό στο προηγούμενο παιχνίδι από συμπαίχτες του. Γιατί? Πίεση μεγάλη, δηλαδή τι κάνεις, δώσε αυτά. Πολύ πίεση. Καλά, έτσι είναι αυτή, ρε. Το ποδόσφαιρο του τέτοιο είναι. Είναι λίγο απίθαρχο. Γενικά προσπάθησαν να έχουν μια τακτική συνείδηση. Αλλά εντάξει. Ωραία. Αυτά προς το παρόν για τα ποδοσφαιρικά δεδομένα. Επαναλαμβάνουμε, για κάποιο λόγο που δεν είναι γνωστός, η UEFA θα πραγματοποιήσει την κλήρωση στο δεύτερο προκριματικό. Media activity εμφάνισε εκεί στο πρόγραμμα. Media activity τώρα τι είναι αυτό. Τρεις η ώρα. Αφού έτσι θέλετε, με το ζόρι, τι να κάνουμε. Πάμε στο διάλειμμα. Να είμαστε μετά το απαραίτητο διάλειμμα. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία. Παρά 17, παρά 18 λεπτά. Έχει και Μουντιάλ σήμερα, μην ξεχνιόμαστε. Μουντιάλ το οποίο έχει ωραία σημεία σήμερα. Είδα. Κολομβία-Τζαπάν. 1-1 τελικό. Χάρηκα πολύ, γεια σας, φύγαμε. Πολωνία-Σενεγάλη. Παίζουν οι εργάτες με τους πιο έξυπνους Αφρικανούς. Άσος και καλοπληρωμένος. Και Ρωσία-Αίγυπτο. Επειδή όλοι θα φάνε τον παπά με τη Ρωσία που βάλε 5-0 στο πρώτο παιχνίδι, δεν θα είναι τόσο εύκολο, λέω εγώ. Και το βλέπω τον γκολ εδώ. Το βλέπω τον γκολ, να ξέρετε. Άρα καταλήγουμε. Κάτσε να δω πώς θα δίνει στο χορηγό μας αυτή η τριάδα. Περίμενε. Κολομβία, Ιαπωνία. Χ, 3,60. Πολύ καλό. Πολωνία, 2,25. Πάρα πολύ καλό. Και γκολ, 2,12 στο Ρωσία-Αίγυπτος. Βάζεις 10 ευρώ και παίρνεις 163. Πολύ ωραία τριάδα. Αν βάλεις 100, παίρνεις 1633. Και αν βάλεις 1000, 16.000. Τα 334 τα κρατάω. Επειδή όμως δεν έχουμε 1000, βάζουμε ένα δεκαρικάκι και πάμε για 163. Πολύ ωραία. Για ειδικά, κάτσε να δούμε ειδικά. Κολομβία, Ιαπωνία. Βάζουμε. Φύγεσαι, καθαρισμός. Έφυγες εσύ. Στα ειδικά. Σκόρερ. Θα πάμε. Σκόρ, κάτσε. 1-1 το βλέπω. 8,5 φράγκα το 1-1. Πολύ ωραίο. 8,5 φράγκα. Πάμε. Πολωνία-Σενεγάλη, 2-0 εννοείται. Πού είναι αυτό? 2-0, 10 φράγκα. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Και Ρωσία-Αίγυπτος. Θα βγει ο Άσος, αλλά το βλέπω 2-1. Περίμενε. 2-1, 9 φράγκα. Παίζουμε. 1 ευρώ στην τριάδα και παίρνουμε 754 και 1 ευρώ στη διάδα. Ωραία, και παίρνουμε 1016. Καλύπτουμε 1 ευρώ στα μονά αποδεκτά. Γιατί μου το βγάζεις? Όχι, ρε. Εδώ 1 ευρώ. 1 ευρώ μονά αποδεκτά. Δηλαδή επενδύουμε ουσιαστικά 7 ευρώ. Αν πιάσουμε ένα αποτέλεσμα έχουμε πάρει κάτι παραπάνω από αυτά που βάλαμε. Αν πιάσουμε διάδα είμαστε καλά. Ωραία. Αν πιάσουμε τριάδα παίρνουμε 1044 ευρώ. Κολομβία, Ιαπωνία 1-1. Κάτσε τα παίξω τώρα. Τα λέω που τα λέω. Ας τα παίξω κιόλας λίγο. Μισό λεπτάκι. Πού είσαι στοίχημαν. Εδώ είσαι. Έχουμε και λέμε. Κολομβία ή Ιαπωνία. 1-1. Ακριβές. Σκορ. 8,5 φράγκα. Πάμε παρακάτω. Πολωνία, Σενεγάλη. 2-0. Πούντο. 2-0. 10 φράγκα. Ωραία. Και Ρωσία, Αίγυπτος. Ακριβές. Σκορ. 2-1. 9 φράγκα.
και κάνουμε. Ένα ευρώ. Ένα ευρώ. Ένα ευρώ. Ένα ευρώ. Και ένα ευρώ. Ωραία. 7 ευρώ, πάμε για 1044. Τι αξία έχουν 7 ευρώ? Είναι ουσιαστικά ένας καφές σε κεντρικό σημείο της πόλης, αφού κεράσεις και τη βλάχα δίπλα με τα πλαστικά βυζιά, γιατί έτσι πρέπει. Στα δικά μας τώρα, αύριο μαζεύεται η ομάδα. Παρασκευή πετάμε για Ολλανδία. Στις 3 θα ξέρουμε, 3 και κάτι, θα ξέρουμε ακριβώς τον αντίπαλο. Και τη στιγμή που εμφανίζονται μηνύματα αποθέωσης Ελένης Μπούντου από ακροατές Παύλα Αναγνώστες, που θέλουν να κάνουν, στέλνουν σε εμάς να κάνουμε κονέ για την Ελένη. Αν έχει, άμα θέλει, μπορεί να έρθει να κάνει ένα σχόλιο επ' αυτού. Η καταδικασμένη Ελένη να μην μπορεί να κάνει κανένα κονέ. Τα βλέπεις? Έλα εδώ. Καλησπέρα. Αυτό το θράσος να μην στέλνουν και φωτογραφία όταν ζητάνε κονέ από σένα. Μπουντόσκυλο. Φανατικός. Μπουντόσκυλο. Ναι. Και τα βλέπει, λες, τα stories σου και επιμένει έτσι φανατικά. Σου έχω κάνει τεράστιο πρόμο. Έτσι πως με βγάζεις? Δεν με ενδιαφέρει πως σε βγάζω. Κοιτάνε το δικό σου το story και μετά κοιτάνε το χαρακτήρα σου. Εγώ στείνω το προφίλ σου βάσει του χαρακτήρα σου, του εσωτερικού σου κόσμου, ξέχωρα που... Τέλος πάντων, μην το πω τώρα στον αέρα. Ναι. Και φροντίζω αυτός που θα σε... Αυτό ποιος το έστειλε? Αυτό αλήθεια, είναι πες. Τώρα στο περιβάλλον του discuss του SDNA. Κάποιος το στείλε. Δεν το στείλε σε μένα, υπάρχει αυτό το πράγμα. Εσύ που το βρήκες? Περιβάλλον... Κάποιος το στείλε. Ο Θωμάς Μίχος, το Θωμά απευθύνεται να υποθέσω. Θωμά, πώς θα γίνει να με κάνεις κονέ, να με κάνεις, δικός μας είναι. Σε κονέ με την Ελένη, τον Μπουντόσκυλο. Εδώ, στο Σταύρο, έτσι. Στο Σταύρο. Ο Γήπας 4 έστειλε. Δεν ξέρω, εσύ θα πάρεις θέση. Εγώ τι είμαι ο μάνατζερ? Γιατί υπάρχει περίπτωση να εγκρίνεις κανέναν? Γιατί... Σου έχω γνωρίσει κανέναν? Ποτέ. Ποτέ. Θα σου γνωρίσω ποτέ κανέναν? Ποτέ. Γιατί? Στην εκκλησία, Σταύρο μου, κατευθείαν. Θα πάρεις προσκλητήριο μία έχω, μέρα πριν. Θα φέρω. Θα δώσω, δεν λέει ο παπάς, αν δέχεται κανείς. Αν έχει αντίρρηση. Σ' άλλους γάμους. Θα πεταχτείς? Θα πεταχτώ εγώ. Όχι, όχι. Σ' άλλους γάμους είναι αυτό. Όποιος είναι δίπλα σου είναι καταδικασμένος να υποφέρει. Να ξέρεις. Ειδικά μα είναι άλλη ομάδα, θα φτύσει αίμα κανονικά. Ναι, ναι, γιατί έχουμε και μια παράδοση σε αυτό. Απαγορεύεται να είναι άλλη ομάδα, οτιδήποτε άλλο εκτός ΠΑΟΚ. Ωραία. Δηλαδή θα το ρωτάς τι ομάδα είσαι, θα σου πει δεν ασχολούμαι, πάρ' τον πούλο, βλάκα. Θα το πεις. Μεσημέρι. Μεσημέρι, ναι. Ναι. Το... Ε. Ναι, δεν... Έχουμε παράδοση, να ξέρεις. Δεν ακουμπάνε άλλοι. Μόνο ΠΑΟΚ. Μόνο ΠΑΟΚ. Μόνο ΠΑΟΚ. Ωραία. Εντάξει, για να... Απορρίπτονται. Πρώτα απ' όλα για σένα το κάνω. Γιατί? Για να μην υποφέρω και στο σπίτι. Υποφέρω στο, στη δουλειά. Ναι. Τι υποφέρεις, μωρή? Γιατί υποφέρεις? Καλά, δεν περνάω. Τι υποφέρεις? Τρεις ώρες ανοίγω live. Τρεις ώρες κρατάω live. Δεν έσπασε το ρεκόρ. Μια κλήρωση ξεκινάει στις 3 και ξεκίνησε το live της κλήρωσης στις 12.30. Μπράβο. Ωραία. Αυτό, άμα αν υπομονείς και να ήταν και πολύ αντίπαλοι, να πάει στο διάολο. Και πιστεύεις δεν υποφέρω? Υποφέρεις. Ναι. Δεν υποφέρεις, περνάς πάρα πολύ καλά. Το Χρήστο που ξυρίστηκε, πώς τον βλέπεις? Με το μουστάκι. Τραγικός. Πάρα πολύ ωραίος. Πρέπει να πάρουμε κάποιον τηλέφωνο όμως. Πρέπει να πάρουμε κάποιον τηλέφωνο όμως. Πάρε, πού θέλεις. Άφησε ο Δημήτρης Δορμπατζόγλου, ναι, ένα μήνυμα. Σε να ποιον, πάρουμε σε τηλέφωνο το Γιάννη. Ναι. Γιατί έχει λέει να μας πει κάτι τελευταία, αυτό μου. Έτσι, εσύ αυτή είσαι ήταν η παραγωγή της εκπομπής ενημέρωση. Γι' αυτό μπήκα. Εσύ είσαι η παραγωγή της εκπομπής μου. Έχεις μήνυμα. Και δεν θα είσαι... Όλο το ΠΑΟΚ London Story βλέπει. Όλο το ΠΑΟΚ London Story. Όχι που μου λες ότι σε κράζω. Και δεν δείχνει ωραία η Μπούντου? Δεν δείχνει ωραία Δημήτρη τώρα μου? Την αλήθεια δεν τώρα. Δεν κάνω ένα σκηνοθετικό θαύμα?
θαύμα. Περί θαύματος πρόκειται έτσι όπως με βγάζεις. Που βγάζεις, καλά μωρή. Εκείνα τα πλάνα που φαίνεται το ένα μάγουλο και το άλλο είναι τιμωρημένο με τρεις αγωνιστικές. Είναι καλλιτεχνικό αυτό. Καλλιτεχνικό είχα είναι. Βρεθεί σε μια έκθεση στην Πρέβεζα. Στην Πρέβεζα σε έκθεση. Δε... ναι. Και ήταν όλα τα πορτρέτα με μισό πρόσωπο. Είσαι επηρεασμένη δηλαδή από πρεβεζιανό καλλιτέχνη. Μπράβο, ναι. Μοναδικός πρέπει να είναι. Οπότε ναι, ήταν καλλιτεχνικό και το υιοθέτησα. Ο Καριωτάκης είχε γράψει ποίημα για την Πρέβεζα, το ξέρεις αυτό. Και το μελοποίησε ο Βασίλης Προκουσταντίνου. Μήνυμα 107,7. Φαίνεται. Βάλε το Πρέβεζα λίγο, ρε φίλε, από Παπα-Κουσταντίνου. Έλα να αλλάξουμε τώρα που φύγει ο Μουλοχτός. Λοιπόν, στις 3 η ώρα ζωντανά η κλήρωση. Θα ακούσουμε το τραγούδι και θα πάρουμε μετά τον Πασιφαίρη να μας πει τι ακριβώς θέλει. Απάντησε ο φίλος. Δεν απάντησε, δεν βλέπετε, λέει. Ορίστε. Για σένα το βλέπουμε, λέει. Ορίστε. Για μένα εννοεί. Για σένα, αυτό το λέω. Για μένα το έτσι βλέπουμε. Όπως το, έτσι όπως το βγάζεις. Όχι, όχι, γενικά το λέει. Δεν λέει τίποτα. Να τελειώσει το τραγούδι και μετά. Και ναι, μετά το πιο ποιοτικό κομμάτι που έχει ακουστεί ποτέ στα μικρόφωνα του Λίμπερο 104,4, πάμε στο πιο ποιοτικό δημοσιογράφο που έχει βγει ποτέ στην ιστορία της, του Κιλκής, τον Γιάννη τον Παρασκευαίδη. Πήγα σε φτιάξω, αλλά μετά θυμήθηκα και το μάζεψα. Γιάννη, πού είσαι? Εδώ, εδώ, παρακολουθούμε το ρεπορτάζ. Βέβαια μπορείτε να με, να με κάνετε, να με βγάλετε στον αέρα με Παύλο Σιδηρόπουλο, δεν με χαλάει. Όχι, εντάξει, είπαμε Βασίλη Παγκουσταντίνου, αλλά τώρα που έφυγε ο Μουλοχτός θα μπορούμε να παίζουμε και μουσικές, να πούμε εδώ πέρα. Θα τον διώχνουμε μια μισή να παίζουμε καμιά μουσική. Για λέγε. Εντάξει, τελευταίες ημέρες έχει αρκετή κινητικότητα περισσότερο στο τμήμα Χάτμον, μετά τις γνωστοποιήσεις. Που φεύγουν ή που έρχονται. Που, και που φεύγουν και που έρχονται. Έχεις κάνει ένα ρεζουμέ, τελευταία ποια ήταν? Τελευταία ήταν η επικείμενη συμφωνία με τον Λοΐζο. Τελευταία που ανακοίνωσε ο ερασιτέχνης ήταν η επιστροφή του Λοΐζου. Τελευταία σαν ρεπορτάζ που δώσαμε ήταν ο γιος μου. Ο γιος σου? Έχεις παιδί? Ο γιος μου, ο παίχτης ο γιος μου. Κάτσε, κάτσε, περίμενε. Ο Σωτήρης. Πάρ' το λίγο. Ο γιος μου είπε στην αρχή. Με ζήτα. Με ζήτα, αλλά ακούστηκε ότι έχεις τεκνοποιήσει, ότι μεγάλωσε το παιδί σου και δεν μας φάνηκε και παράξενο. Δηλαδή πόσο 28 τώρα. Περιμένω πρώτα το αφεντικό μου και μετά... Ναι, θα περιμένεις. Περίμενε. Ωραία. Να σου πω, ο ναι. Γιος μου, τι είναι ακριβώς? Ο γιος μου είναι 28χρονος πίβοτ, Σωτήρης γιος μου. Ένας πίβοτ που ο οποίος έπαιζε βασικός κατά την κατάσταση στον Διομήδη Άργους όλα αυτά τα χρόνια. Και μαζί με τον Κοκόνη θα κάνουν το ένα από τα καλύτερα δίδυμα για τη συγκεκριμένη θέση. Δηλαδή όταν θα κάνεις μετάδοση θα λες ο γιος μου πιβοτάρει? Θα πρέπει, να βαθίσεις, θα πρέπει να τον βαθίσεις κάπως αλλιώς αυτό. Ναι. Ναι. Εντάξει, κάποιος θα πει ότι τι κάνεις τώρα ρε φίλε, δηλαδή πες ο γιος σου δεν έχει όνομα θα σου πει. Ξέρεις χθες σκεφτόμουν να λέω τώρα, παίρνω τηλεφωνικά τον Γρηγόρη τον Αντίδη, το λέω βάλε πάω 24 λόγω, παίρνω το γιος μου. Κάτσε λίγο, λοιπόν, πώς γράφεται, είναι γάμα γιος μου. Γάμα γιώτα, όμικρον, σίγμα, μη, όμικρον, ύψιλον. Ναι. Γιος μου. Γιος μου. Και είναι Έλληνας, έτσι, να είμαστε και... Εντάξει, ναι. Θα πάρουμε λίγο, έτσι, λίγο πιο χρονικά. Αρχικά θα πρέπει να σημειώσουμε ότι συνολικά έχουν φύγει από το ρόστερ του ΠΑΟΚ στο χάντμπολ 8 άτομα. Ποιοι είναι αυτοί? Ο Τσίλης στο Πουλέλμου. Πού είναι πήγε ο Τσίλης? Ξένοι στον Ολυμπιακό. Στον Ολυμπιακό πήγε ο Τσίλης, 6 χρόνια στον ΠΑΟΚ, το στείλατε στον Ολυμπιακό. Πάμε παρακάτω. Έφυγε ο Τσίλης, έφυγε ο Καλόμηρος ο νεαρός, ο οποίος επειδή ανέβηκε η Πηλαία ήθελε να επιστρέψει στην ομάδα του και να τη βοηθήσει με την παραμονή στην κατηγορία και οι τέσσερις οι ξένοι. Ο Βεσελίνοβιτς, ο Πόλσεν, ο Κέζιτς και ο Πέγιοβιτς. Καλά, δεν ακούμπησαν αυτοί κιόλας. Πάμε παρακάτω. Ναι, μετριότητα. Από εκεί και πέρα είχαμε χθες την ανακοίνωση για την επιστροφή του Λοΐζου. Ένας Λοΐζος ο οποίος... Πώς είναι τερματοφύλακας, αν θυμάμαι καλά. Ναι, αυτός που την περσινή χρονιά είχε αφήσει τα κρύα του Λουτρού τον ΠΑΟΚ και είχε φύγει για το εξωτερικό. Λογικά θα έκατσαν κάτω. Να δώσει μάλλον εξηγήσεις και να λυθεί και αυτό το θέμα, αλλιώς δεν υπήρχε περίπτωση να γυρίσει. Θυμάμαι τότε τον έφορο του τμήματος, τον κύριο Πετρίδη, που έβγαινε και στα ραδιόφωνα και τι έλεγε δημόσια, αλλά για να επέστρεψε το Λοΐζο στην ομάδα, πάει να πει ότι οι δύο πλευρές κάτσαν, συζητήσανε και λύσανε το θέμα που είχε προκύψει.
Ο ΠΑΟΚ αποκτά ένα πολύ αξιοπρεπέστατο δίδυμο στη θέση του τερματοφύλακα, αν παραμείνει και ο Κοτανίδης, με Λοΐζο δηλαδή και Κοτανίδη. Πήρε τον Λοΐζο, τον ανακοίνωσε. Περιμένουμε ανακοινώσεις για τον Γιώσμου, αλλά και για τον Κεδέρη. Ο Κεδέρης έρχεται στη θέση του Τσίλη. Ο Χρήστος ο Κεδέρης έπαιζε στον Δούκα, είναι 24χρονος αριστερός εξτρέμ. Πέρσι, δηλαδή τη χρονιά που ολοκληρώθηκε, βγήκε δεύτερο σκόρερ στο πρωτάθλημα. Πολύ καλό αυτό, και ένα από τα παιδιά τα οποία έτσι είναι από τα μεγάλα ταλέντα που πάνε να γίνουν στο ελληνικό hardball. Ήταν μια πολύ καλή μεταγραφή αυτή, μια πολύ καλή συμφωνία για τον ΠΑΟΚ. Περιμένουμε να ανακοινωθεί ο Κεδέρης, περιμένουμε να ανακοινωθεί ο γιος μου, και φυσικά υπάρχουν και ανανεώσεις, δεν έχουν γνωστοποιηθεί, αλλά 4-5 ανανεώσεις έχουν γίνει ήδη. Το hardball, το οποίο καταλαβαίνουμε όλοι ότι έχει μπει σε άλλα τεχνίδια πλέον, με Ολυμπιακό ανταγωνιστή και ΑΕΚ ανταγωνιστή, δεν μπορεί να κάνει λιγότερες κινήσεις ή μικρότερες κινήσεις. Αυτό που έχουν καταλάβει από το hardball του ΠΑΟΚ είναι ότι δεν χρειάζεται να πάνε πάλι σε επιλογή τεσσάρων ξένων, οι οποίοι να είναι μέτροι, και να δούμε πάλι τη φετινή εικόνα, δηλαδή να έχεις 4 ξένους και λίγο μόνο Βεσελίνοβιτς να παίζει σε κάποια παιχνίδια. Καταλάβανε ότι πρέπει να πάνε σε 2 ξένους, σε 2 πιο ακριβούς ξένους, να είναι πιο ποιοτικοί οι παίκτες και να κάνουν την διαφορά. Αλλιώς δεν υπάρχει και λόγος να πάρεις ξένο αθλητή. Καλή να πληρώσεις κάποιον Έλληνα παραπάνω. Γιατί οι ξένοι που παίρνουμε είναι χοντροί, αυτό έχει να κάνει με τα λεφτά που δίνουμε. Εντάξει, Σταύρο, το άθλημα είναι λίγο πιο εύκολο και έχει να κάνει και με τις θέσεις. Γιατί τα παιδιά τα δικά μας δεν είναι χοντρά. Δηλαδή, άμα θυμάσαι εκείνο που πήραμε τον Greek, και εκείνος χοντρός ήταν. Ναι, γιατί να είναι χοντροί οι παίκτες οι ξένοι και οι Έλληνες να είναι αδύνατοι. Εντάξει, κάποιοι δεν είναι, και οι Έλληνες γεμάτοι είναι. Και γεμάτος. Ποιος μόνο, λίγο... ο Κοκκόνης είναι κτίνος που είναι και μεγάλος ηλικία και είναι και σε δύσκολη θέση. Ο Κοκκόνης όμως έχασε πέρυσι το καλοκαίρι 22 κιλά. Τι 22 κιλά έχασε. Πόσα κιλά έχασε, ναι. Στείλ το ένα μήνυμα να μας πει πως το έκανε μπασκέ, αλλά δύσκολο. Τέλος πάντων. Και? Και πρέπει να πάνε σε 2 ξένους οι οποίοι να κάνουν τη διαφορά. Αλλιώς δεν υπάρχει λόγος να πάρεις ξένο. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγος να πάρει δεν υπάρχει λόγος να πάρουμε χοντρούς ξένους, εννοείται αυτό. Πρέπει να πάρουμε αθλητές, ναι. Πάμε παρακάτω. Άμα βγάλεις τα εξτρέμου, άμα βγάλεις και το playmaker, οι άλλοι όλοι παίχτες λίγο, επειδή είναι και άλλοι παίχτες για την επίθεση, άλλοι για την άμυνα. Είναι λογικό λίγο το μέσο. Ο Γιαννούλης μου λέει ότι θέλει να παίξει handball, που είναι 2-5 και θα βαράει από πάνω. Λες να τον πάμε σε καμιά προπόνηση. Άνετα. Για pivot και άνετα. Να του πετάνε την μπάλα και θα χοροπηδάνε οι άλλοι, θα τα χαζάνε, το δεν το φτάνει κανείς. Θα γυρνάει, τα βάζει. Θα κάνει. Το κρουμπάλι είναι καλή περίπτωση, άμα βάλουμε την κόλλα. Θα πει την άλλη την μπάλα την πιάνει. Θα πιάσει τέλος πάντων. Για λέγε τώρα στα γενικά κανένα ρεζουμέ. Είναι καλύτερο αυτό που γίνεται, ή έπρεπε έκλεισε ένα κύκλο που έκλεισε ένα άλλο, ή είναι αμφιλεγόμενο? Εγώ θα πω ότι αυτός ο σχεδιασμός ο φετινός μου δίνει μεγαλύτερη αισιοδοξία από πέρσι. Δηλαδή βλέπω ότι μπορεί να έφυγε ο Τσίλης, αλλά πας και παίρνεις τον Κεδέρη. Που ο Κεδέρης τυπικά ανήκει στον Ολυμπιακό, γιατί τα δικαιώματά του τα είχε πάρει τότε με τον Ιεξινή που είχε πάει ο Ιεξινή Δικαίας. Ένα μπέρδεμα τέλος τέτοιο πάντων. Πάντως ο παίχτης ο Κεδέρης ανήκει τυπικά στον Ολυμπιακό. Όταν παίρνεις ένα τέτοιο παίχτη, ο οποίος τυπικά ανήκει στον Ολυμπιακό και του προσφέρεις παραπάνω πράγματα, δείχνει κάτι. Εντάξει, εδώ παίζεις σε μια ομάδα η οποία δεν υπάρχουν οι εξινοί. Δεν νομίζω δεν υπάρχουν. Έπαιζε τώρα στο Δούκα κλειστή χρονιά. Ναι, άλλο λέω, τα οι εξινοί υπάρχουν. Δεν έχω δει τα μπέλα καιρό τώρα. Υπάρχουν οι εξινοί. Καταρχάς, όποιος γράφει και το Ολυμπιακός δημιουργεί πρόβλημα στην συμφωνία που υπάρχει ανάμεσα στον κύριο Ξινή και τον Ολυμπιακό. Ωραία, και το Ολυμπιακός θα γράφει από εδώ και πέρα. Πάμε παρακάτω. Ωραία, πάμε παρακάτω. Ναι. Περιμένω αυτήν την εβδομάδα κάποιες ανανεώσεις, κάποιες γνωστοποιήσεις για τις ανανεώσεις που έχουν γίνει. Ο βασικός κορμός παραμένει, η παλιοπαρέα παραμένει δηλαδή στον ΠΑΟΚ. Στο βόλεϊ, εκεί λίγο... θα πρέπει να κάνουμε λίγο, να κάνει μάλλον ο κόσμος υπομονή. Εντάξει, πήραμε γιατί... παίκτες, δε φίλε, δεν βιαζόμαστε τώρα. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο, γιατί όταν δεν ξέρεις τι θα γίνει με τους ξένους, δηλαδή θα είναι 3 ή 13, τι να πάνε να κλείσεις. Κάτα προετοιμασία πότε ξεκινάει, 20 Αυγούστου. Εκεί, 15-17 Αυγούστου. Εντάξει, έχουμε χρόνο, σιγά. Έχουμε δεδομένο ότι ο Φιλίπποφ είναι κλεισμένος. Αυτό μεγαλύτερη υπογραφή να δούμε. Ο Γκόρτσιαν επίσης είναι κλεισμένος. Ναι. Δεν έχει υπογράψει όμως το συμβόλαιο του, δεν έχει ανακοινωθεί. Ο Τζούρις είναι κλεισμένος.
Ο Τζούριτς, ο οποίος χθες μίλησε και στο συνδρομητικό κανάλι, και μια ατάκα του που ξεχωρίζει είναι ότι είμαι κολόπεδο και τα θέλω όλα με τον ΠΑΟΚ. Αναφέρθηκε βέβαια και στα διάφορα που γράφονται για το όνομά του, γιατί μόνο για Σακάτι δεν τον παρουσίασαν κάποιοι. Δεν πειράζει. Καλό είναι αυτό. Πολύ καλό είναι αυτό. Λίγο υπομονή και νομίζω ότι από Δευτέρα, Τρίτη, την επόμενη εβδομάδα θα κινηθεί περισσότερο ο Ερασιτέχνης, ο οποίος, αν και ξεκίνησε λίγο έτσι πολύ χαλαρά, είδαμε το τελευταίο δεκαήμερο, πήραν προς τα τμήματα του ΠΑΟΚ. Εντάξει, δεν μπορείς, πρέπει να καταλάβει ο κόσμος κάτι. Το ότι είναι ένα τμήμα βόλου και δεν είναι μπάλα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να πάει ο ΠΑΟΚ να βγάλει όλη την ομάδα από τις 16 Ιουνίου και να ξέρουν οι πάντες ότι θα κάνει αυτούς τους 14 παίκτες πρόταση. Δηλαδή αυτό γίνεται μόνο στο ΠΑΟΚ. Άμα γυρίσεις όλα τα site, είτε του Παναθηναϊκού, είτε της ΑΕΚ, είτε του Ολυμπιακού, είτε οποιαδήποτε ομάδας, δεν θα δεις τις επόμενες κινήσεις τους. Δηλαδή αυτό μόνο στο ΠΑΟΚ γίνεται. Να ξέρει όλος ο Ολυμπιακός, μέχρι και με τον τέταρτο ακραίο που έχεις μιλήσει. Καλά, και στο ποδόσφαιρο δεν γίνεται. Δεν υπάρχει κανένας λόγος όμως. Στο ποδόσφαιρο όποιος ασχοληθεί να σε τρυπήσει σε θέμα μεταγραφικό, σε τρυπάει. Ναι. Το έχει δείξει κιόλας η ιστορία. Δεν έχει ανακοινώσει έναν παίκτη. Ο μόνος που ανακοίνωσε ήταν ο Μπρίκιτς. Ο μόνος ποδοσφαιριστής που ανακοίνωσε είναι ο Μπρίκιτς. Ωραία, που δεν είναι ποδοσφαιριστής. Είπες Μπρίκιτς και πόνεσαι μέσα μου, Σταύρο. Τέλος πάντων, αυτά είναι λάθη τα οποία τα βρίσκεις μπροστά σου και, και πληρώνεις παραπάνω. Ωραία, και χαλάνε πράγματα. Και γενικά όλες οι ομάδες πρέπει να είναι προσεκτικές στο πώς διαχειρίζονται καταστάσεις. Απλά πρέπει να το καταλάβει και ο κόσμος και του ΠΑΟΚ αυτό. Δηλαδή δεν γίνεται μέσα στην εβδομάδα να δίνουμε 2-3 πρόσωπα που μιλάει ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ μπορεί να μιλάει με 40. Όταν όμως σε αυτά τα τμήματα παίζουν οι λεπτομέρειες, γιατί στο ποδόσφαιρο δεν μπορείς να το αποφύγεις. Ο κόσμος γιατί δεν καταλάβει, δεν είναι δουλειά του κόσμου. Αυτό να το καταλάβουν οι μηχανισμοί των ομάδων. Ο κόσμος ας καταλάβει τι θέλει. Δεν είναι... Να πω το πιο απλό. Όταν δεν έχει βγει απόφαση για τους ξένους, είναι δυνατόν να γράφονται ονόματα για ξένους ακραίους για τον ΠΑΟΚ? Για ποιο λόγο? Του Χιμένεθ έχει γραφτεί. Έχει γραφτεί κι άλλο. Του Χιμένεθ έχει γραφτεί πριν από με το που τελείωσε η σεζόν. Αυτό γράφτηκε γιατί η συμφωνία έχει να κάνει με ένα παίκτη ο οποίος είναι αγαπητός στον κόσμο του ΠΑΟΚ και υπάρχει μεγάλη μερίδα κόσμου που το θέλει σαν τρελός, σαν τρελή πίσω. Αλλά άλλο είναι αυτό και άλλο να βάλεις παίρνεις τον τάδε Κουβανό, παίρνεις τον τάδε Βέλγο, παίρνεις τον τάδε Αιγύπτιο και ας κλείσουμε Γιάννη, γιατί πήγε και πέντε χαμπάρι, δεν πήρα εγώ. Για λέγε τώρα και τι περιμένουμε. Άρα πάυση στο βόλεϊ μέχρι να δούμε τι θα γίνει με τους ξένους και γενικά... Και το handball προχωράει. Ωραία. Θα έχει κι άλλες γνωστοποιήσεις λογικά μέχρι τέλος της εβδομάδας. Ωραία Γιάννη, σε ευχαριστώ πολύ. Καλό μεσημέρι. Δίνω τη σκυτάλη στην εκπομπή Φούλη Επίδη, στον Γιώργο τον Παναγωτίδη και στον Κώστα τον Βασιλόπουλο. Εμείς ραντεβού αύριο στις 12. Να είστε όλοι καλά.